πελίτης θα μας δείξει κάποιες συνταγές, έτσι ώστε να μπορούμε να είμαστε αυτόνομοι και να μπορούμε να φτιάχνουμε μαγνάγια τα δικά μας τρόφιμα. Καλώς όρισες, Παναγιώτη. Ευχαριστώ και όλη την ομάδα που με κάλεσε. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα, είμαι ο Παναγιώτης Ιγνατούδης. Ποτέ στη ζωή μου δεν είχα φανταστεί ότι θα φοράω την ποδιά και θα κάνω. Και πώς σου πάει! Τις προάλλες έκανα στα γρασίδια της θεολογικής, εχθές κάναμε μαθήματα. Με το μουσι είναι απίστευτο το γίνεται. Λοιπόν, όλες τις συνταγές που θα δείξουμε σήμερα εδώ, όλες υπάρχουν στην ιστοσελίδα του Πελίτη, είναι www.peliti.gr. Ξεκινάμε με μια σπιτική μερέντα που έχει κάνει η γυναίκα μου, η Σοφία Ιγίδα, και χρησιμοποιούμε 2 μέρη ταχίνι σε όποια αναλογία θέλουμε εμείς, έτσι. Λοιπόν, και μετά προσθέτουμε 1 μέρος από μέλι. Ανακατεύουμε αυτά. Ένα μυστικό είναι ότι θέλει πάρα πολύ ανακάτεμα και καλό. Αυτή επίσης είναι και νηστίσιμη για όσους θέλουν να τρώνε κάτι στη διάρκεια της νηστείας, είναι πολύ καλή. Και το έτσι το κάνουμε λίγο εγώ το βάζω χωριστέ πάνω. Τώρα, σαν γλυκαντικό, δηλαδή να χρησιμοποιήσουμε κακάο ή οτιδήποτε άλλο, χρησιμοποιούμε χαρούπι που είναι από την Ελλάδα, έτσι. Αυτό είναι από τον Αντώνη τον Τενέντε. Το χαρούπι, ανάλογα με το πώς θέλουμε εμείς τη μερέντα μας, προσθέτουμε, έτσι, θα το δοκιμάζετε και όσο πάρει. Να προσθέσω και εγώ ότι το χαρούπι δεν έχει τανίνη, δεν διαγείρει τα παιδιά, ενώ το κακάο έχει τανίνη. Είναι πολύ πιο θρεπτική τροφή δηλαδή από το κακάο. Και ειδικά ένα παιδί άμα συνηθίσει να την τρώει από μικρή, τη γεύση από μικρό, τη συνηθίζει και το αρέσει. Έχει και πάρα πολλές πρωτεΐνες. Δηλαδή, στα χρόνια του πολέμου, πολλά παιδάκια μπορέσανε και το σώμα του μπορούσε να αναπτυχθεί χάρη σε αυτή την τροφή. Και επίσης είναι κάτι από την Ελλάδα, δεν έρχεται από την άλλη άκρη του κόσμου, έτσι. Τώρα. Μέχρι εδώ. Τώρα επειδή έχει πήξει αρκετά, και αυτό θα το βλέπετε κι εσείς, αφού έχετε κάνει τη μερέντα σας, μπορεί να σφίξει, προσθέτουμε πάντα λίγο νεράκι.
Επίσης, κάθε φορά που βάζουμε νερό μέσα στη μερέντα, αναδύονται καλύτερα και τα αρώματα. Και γίνεται πιο... η ρευστότητά της έτσι είναι πιο ωραία. Λοιπόν, τώρα θέλω κάποιος να κάνει μια πρώτη δοκιμή, να μου πει πώς είναι. Έλα, εκεί πας. Και θα, ώσπου να δοκιμάσουμε και θα αλέσουμε μέσα και πώς είναι η γεύση της. Τώρα, μισό λεπτό λίγο να... Εδώ είναι το γλυκό. Θέλετε να βγάλω μια ποσότητα χωρίς... Όχι, βάλε. Το θέλει. Εντάξει, όλα αυτά είναι κάτι πολύ σχετικό, γιατί ναι, εγώ τώρα θα σας δώσω κάποιες οδηγίες και από εκεί πέρα εσείς ανάλογα με τις γεύσεις σας και τις ανάγκες σας τα βελτιώνετε στα δικά σας. Ναι, αλλά η ΒΕΦΑ μας τα λέει ακριβώς, εσύ τώρα δεν μας τα λέει. Κοίταξε να δεις, ο καθένας είναι ξεχωριστός. Α, αυτό ναι. Το νόστιμο το δικό σου δεν είναι απαραίτητα νόστιμο και δικό μου. Σωστό. Και η ΒΕΦΑ είναι και ξανθιά τώρα, εσύ με μουσι. Τώρα βέβαια μας έπεσε πολύ το υλικό του σχέση. Αυτό ήταν Τώρα με δικό το μου. πιπούς θα είναι πιο... Να είναι καλή μερέντα και θα σας συγχωρήσουμε. Εντάξει. Να είναι καλή. Αλλά γενικά τώρα έτσι που το έπαιξαν οι κομπιούτερ, Αχα. Ναι. Λοιπόν, τώρα θα δοκιμάσετε και θα... Πρώτα τα παιδιά εκεί που είναι πιο... Πάνε. Πάνε. Το μέλι συντηρητικό. Το ταχύνι συντηρητικό. Έτσι που τρώνε. Το ταχύνι έχει λάδι. Το μέλι δεν πατήνει.
είναι μια πολύ απλή συνταγή, μπορούμε να την κάνουμε πολύ εύκολα στο σπίτι μας. Τα υλικά είναι πάρα πολύ απλά, εκτός από το καρυπάλευρο. Ένα μπορούμε να τα βρούμε πολύ εύκολα και γλιτώνουμε και όλα τα προβλήματα που έχουν με τις μερέντες κτλ. Λοιπόν, στον αρχικό σχεδιασμό όταν κάναμε το εργαστήριο είχαμε πει να κάνουμε αλάτι ποτάνο. Δεν θα το δείξουμε σήμερα, απλά θα σας πω 5 πράγματα και εσείς μετά μπορείτε να το κατεβάσετε από τη σελίδα και να το κάνετε. Α, το έχεις εκεί, μπράβο. Είναι αυτή εδώ η συνταγή που λέει αλάτι ποτάνο, είναι 12, ένα μείγμα από 12 βότανα, είναι αλεσμένα μέσα σε μούλτι όπως έχουμε αυτό εδώ και αν βάζουμε αλάτι θαλασσινό ή όχι. Αυτή η συνταγή με το αλάτι έχει όλα τα εχθρικά και όλες τις βιταμίνες εκτός από την B12 και τη C. Και εμείς τα χρησιμοποιούμε παντού. Το ψωμί, το φαγητό, στις σαλάτες, δίνει πολύ ιδιαίτερη σχέση και άρωμα στο φαγητό. Λοιπόν, τώρα θα συνεχίσουμε τη διαδικασία κάνοντας σποροπαλάκια. Οι άνθρωποι που μου καλέσανε είναι... Έχει κακάο δεδομένη. Ναι. Λοιπόν. Τώρα για τα σπορουμπαλάκια μας. Δεν είναι. Καλά είσαι. Θα αλέσουμε ένα φλιτζανάκι λέει στην αναλογία μας. Λοιπόν, βάζουμε σουσάμι. Βάζουμε λινόσπορους. Βάζουμε και κολοκυθόσπορους. Ποιο? Τα δεν είναι. Καλασμένα τα πασατέλια. Ναι. Και τα αλεύουμε. Δεν τα κάνουμε σκόνη, λίγο χοντρό αλεσμένο. Εδώ. Το μαύρο τι πάει τώρα πριν. Ηλία μαγειρεύει, τι είπες. Έχεις για να μαγειρεύει. Λοιπόν, ναι, μπράβο. Αυτό το πρώτο μείγμα που έχουμε κάνει το βγάζουμε σε ένα σκεύος. Μια μικρή ποσότητα την κρατάμε χώρια. Τώρα, έχουμε σταφίδες που τις έχουμε βάλει να μουλιάσουν για μισή ώρα. Τις ουρώνουμε. Τις βάζουμε μέσα στο μούλτι. Στη συνταγή γράφουμε ότι μπορούμε να βάλουμε και κανέλα. Εγώ δεν έχω φέρει σήμερα κανέλα γιατί διάφοροι άνθρωποι δεν τρώνε. Εσείς στο σπίτι σας μπορείτε να το φροντίσετε. Και στρίφουμε θα βάλουμε τώρα στη δική μας αναλογία θα βάλουμε μισό πορτοκάλι. Αν δούμε ότι χρειαστεί περισσότερο προσθέτουμε μετά, έτσι. Τα αλέφουμε όλα αυτά μαζί.
Βελερώνει. Αυτό δεν πήγαινε τώρα. Θα τα χτυπήσουμε λίγο ακόμα έτσι να γίνουν όσο γίνεται πιο... Και μέσα εδώ τώρα θα βάλουμε το μείγμα που κάναμε αρχικά με τους ξηρούς καρπούς. Και τα αλλάζουμε τώρα όλα μαζί. Θα δούμε, έχει τεχνικό σχέδιο σίγουρα. Και τεχνολογία δεν ξέρω τώρα, έχει, δεν έχει, μηχανικά, θα δούμε. Θα πάω εκεί το χέρι και δούμε. Και από εκεί πέρα, από ό,τι κατάλαβα θα βοηθάω και το γραμματείο να δούμε. Όχι τουλάχιστον. Και άμα βγει καμιά ώρα που δεν άλλο, θα πάω. Και δεν ξέρω και πόσες ώρες είναι. Και τώρα έχουμε κάνει ένα μείγμα, το βγάζουμε. Το θέμα είναι τι γίνεται επειδή χειροτερεύει η κατάσταση. Δηλαδή του χρόνου λέμε ότι η χειροτερεύει θα είναι σχέση με τι ώρες έχει. Λένε. Και στηρίζει πλέον. Θα δούμε. Είδε ότι λέει περίστημα τα πέρασε. Τι πήρα, τις μοιράσαμε, τους ρόβουμε λιγότερο. Ναι. Κόψαν τελικά, από ώρες κόψαν, δεν κόψαν τελικά. Σαν ώρες διδοματίες. Θα πάρουμε και θα πλάσουμε σαν ώρες μπαλάκια. Βέβαια. Βέβαια. Α, ναι, φέτος είναι λιγότερο, μπράβο. Και θα έχουμε και το μείγμα μας εδώ. Το βάζουμε στο ψυγείο για μία ώρα και μπορούμε να το πάμε. Βέβαια μπορούμε και τώρα, έτσι. Το μείγμα τώρα εδώ έπεσε αρκετό το πορτοκάλι, αν και ήταν μισό, ήθελε λίγο λιγότερο. Μπορείς να δεις να δοκιμάζουμε. Τα μπαλάκια. Ναι. Είναι πολύ ενεργειακά αυτά τα έτσι. Αν πάτε μια εκδρομή στο βουνό, έτσι, αν θέλετε το πρωί να ξεκινήσετε, μπορείτε να το κάνετε ένα κέρασμα σε μια γιορτή. Έχετε συλλογές μέσα στο site. Ναι, στο Φιλίππο. Και από ό,τι καταλαβαίνω το βάκι μας. Το μητέρα. Αν μείνει μέσα στο ψυγείο, σαφώς θα γίνει ακόμα πιο ωραίο, έτσι. Φάγατε κάποιοι να δοκιμάσετε σπορρομπαλάκια. Σας άρεσαν? Οπότε αντί να κερνάμε στους φίλους με σοκολατάκια, μπορούμε να τους κεράσουμε σπορρομπαλάκια. Πόσο διαρκούν αυτά? Δεν διαρκούν πολύ, τα καταναλώνουμε. Το τρώμε, Το τρώμε. Σάλτσα έκανε. Έχει ένα κουλούπι εδώ. Τώρα δεν είναι το δεύτερο. δεν προλαβαίνω. Κασέρι, τι κασέρι θα κάνει. Ό,τι κάνει, ό,τι και αν κάνει καλό είναι. Θα μάθουμε.
Θα πάτε έτσι όπως είναι τώρα, δεν έχει κι άλλο. Έλα από εδώ. Το κίτρινο. Κάνε λίγο από εκεί. Α, καλύτερα. Φέρνετε και αυτό έτσι. Λίγο έτσι. Να δοκιμάσουμε και τίποτα άλλο. Ενδιαφέρον και αυτό. Τέλειο. Και το πορτοκάλι δεν είναι. Τώρα θα πάμε στη σάλτσα ντομάτας. Πού είναι η σάλτσα? Τώρα από εκεί όμως, κασουλά, λίγο να τους πούμε. Για να κάνουμε σάλτσα ντομάτας, παίρνουμε τις ντομάτες, Δεν ξέρεις. πλένουμε, τις κόβουμε σε μικρά κομμάτια και τις αλεύουμε. Γιάννη, μπορείς να το πλύνεις λίγο. Τώρα ώστε να το πλύνει λίγο, Γιάννη. Βάζουμε, έτσι όπως θα τις αλέσουμε στο μούλτι, θα τις βάλουμε στην κατσαρόλα, θα βράσουμε. Βάζουμε και αλάτι, όσο αλάτι θέλουμε εμείς, έτσι. Το αλάτι είναι και αυτό ανάλογα με τις ανάγκες και τις γεύσεις που έχει ο καθένας. Και από την ώρα που θα αρχίσει να βράζει η σάλτσα μας, μετράμε 1/4 με 20 λεπτά. Όταν φτάσουμε στα 20 λεπτά, αδειάζουμε τη σάλτσα μέσα στα γυάλινα βάζα που έχουμε, χρησιμοποιούμε καινούργια καπάκια και όπως βάζουμε τη σάλτσα καυτή μέσα στο βάζο, κλείνουμε και αναποδογυρίζουμε το βάζο πάνω σε μια βρασμένη πετσέτα. Το αφήνουμε έτσι, αν το κάνουμε το βράδυ μέχρι την επομένη το πρωί. Το πρωί ελέγχουμε αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα στο βάζο μας και το αποθηκεύουμε. Σε αυτή τη μορφή, το κρατάμε έτσι το βάζο, σε αυτή τη μορφή, μέχρι να το καταναλώσουμε. Εμείς σήμερα ανοίξαμε βάζο που φτιάχτηκε πριν 1,5 χρόνο και δεν είχε κανένα πρόβλημα μέσα. Όχι, το αφήνουμε πάντα έτσι. Ποιος είναι ο λόγος που το γυρνάμε ανάποδα? Για να μην πάρει αέρα. Όπως τα κρασιά. Τώρα δεν σας πειράζει με τα χέρια, έτσι. Θέλεις και τσαρούλα ποτέ. Θέλεις και τσαρούλα μεγάλη. Όχι, θα πρέπει να το βάλεις μετά. Παράλληλα μπορείτε να ρωτάτε αν θέλετε κάτι. Ναι. Έτσι και αλλιώς θα έχουμε μέλλον εδώ. Έχουμε το χρησιμοποιήσει όλο. Το έχω χρησιμοποιήσει. Τώρα. Ναι, από εκεί και πέρα, αν θέλετε να βάλετε εσείς μέσα, μπορείτε να βάλετε μελιτζάνες και πιπεριές και να έχετε ουσιαστικά ένα έτοιμο φαγητό κατευθείαν. Βασικά με τη μαγειρική είναι ότι ο καθένας, υπάρχει μια συνταγή και ο καθένας μετά από εκεί πέρα το πάει όπου θέλει. Τη φλούδα δεν την έβγαλες από την ντομάτα. Τη φλούδα όχι. Όταν το αλέγεις. Τις μελιτζάνες και τις πιπεριές τις βάζεις μαζί, τις βράζεις μαζί. Ναι. Δεν χρειάζεται παραπάνω. Ο μες εννοείται. Μέσα που θα μπορούσατε να βάλετε μέσα εδώ. Ο μες εννοείται, τις βάζουμε. Θα βράσουμε μέσα στη σάλτσα. Μαζί είναι. Πόσα λεπτά βράζουμε τη σάλτσα, είπατε? Από την ώρα που έχει ξεκινήσει να βράζει, το αφήνουμε 20 λεπτά. Τώρα, οπότε με αυτόν τον τρόπο έχουμε μια πολύ εύκολη σάλτσα, πολύ γρήγορα και επίσης σε πολύ μικρές ποσότητες. Αν έχουμε λίγα κιλά,
μπορούμε να κάνουμε σε μια κατσαρόλα μέσα στο σπίτι μας κατευθείαν. Δεν χρειάζεται να έχουμε μεγάλη ποσότητα όπως κάνουν παλιά με τα καζάνια. Και επίσης με αυτόν τον τρόπο έχει πάρα πολύ ζουμί η σάλτσα μας. Δεν είναι υπηχτή και εξοικονομούμε το νερό που θα χρησιμοποιήσουμε αργότερα για να μαγειρέψουμε. Το γάλα που είναι μαζί μου και το κασέρι. Ναι. Τώρα, ποιο είναι το μυστικό της επιτυχίας για τη σάλτσα? Πάνω στα βάζα να γράψετε λέξεις με αγάπη. Ευχάριστες λέξεις. Αγάπη, ειρήνη, ομορφιά. Γράψτε στίχους από ποίηματα που σας αρέσουν και αποθηκεύστε τα έτσι. Οπότε όταν μετά θα πάρετε εσείς, θα θυμηθείτε όλο αυτό το ωραίο συναίσθημα και επίσης αυτή η λέξη θετική που έχετε βάλει θα περάσει και μέσα στις σάλτσες σας. Αυτό είναι κάτι που έχει αποδειχθεί πειραματικά μέσα από τα πειράματα του Εμότο, όπου οι θετικές δονήσεις ή οι αρνητικές μεταφέρονται στο νερό και το νερό αντιδράει ανάλογα, έτσι. Θα τη σκεπάσουμε. Δεν μας είπε την λέξη να τη γράψουμε έτσι ή όπως θα βάλουμε το ανάποδα να διαβάζει ανάποδα. Τώρα θα περιμένουμε λίγο εδώ κάποια ερώτηση αν θέλετε ώσπου να αρχίσει να βράζει η σάλτσα μας. Το αλάτι το βάζουμε στο τέλος. Αλάτι προσθέτουμε τώρα, όταν θα αρχίσει να βράσει θα προσθέσουμε αλάτι όσο θέλουμε. Και πόσα χρόνια δηλαδή, ένα χρόνο? Εμείς βασικά δείχνουμε σήμερα. Δεν είναι για να τα φτιάξουμε να τα φάμε τώρα. Πώς μπορείτε να τα φτιάξετε εσείς στα σπίτια σας. Παναγιώτη, 1,5 χρόνο. Παναγιώτη εδώ εκεί. Ορίστε. Πόσο μπορούμε να κρατήσουμε τα βάζα της σάλτσας, πόσα χρόνια δηλαδή, ένα χρόνο? Εγώ σας είπα ότι σήμερα ανοίξαμε βάζο που το κάναμε πριν 1,5 χρόνο. Δοκιμασμένο 1,5 χρόνο σίγουρα. Ενδεχομένως και περισσότερο. Και 2 χρόνια λέει εδώ η Κική. Είναι σημαντικό όμως να είναι καινούργια τα καπάκια σας. Ναι, γιατί τα παλιά μπορούν να πάρουν αέρα και να χαλάσουν. Επίσης αυτό που δοκιμάσαμε εμείς φέτος είναι το πατζάρι. Πήραμε πατζάρια, τα βάλαμε βράσαμε και έτσι όπως κάνουμε δηλαδή τη σάλτσα το κάνουμε στο πατζάρι. Κομμάτια μέσα στην κατσαρόλα με το νερό και όπως βράζαμε τα μεταφέραμε μέσα σε βάζο και τα κλείσαμε. Και νομίζουμε ότι δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα. Γιατί και αυτά που αγοράζουμε τα πατζάρια κάπως έτσι γίνονται. Και αφού μπορεί να συντηρηθεί η σάλτσα και το πατζάρι θέλουμε να συντηρηθεί. Ναι, όχι κομμάτια. Μαζί με νερό. Πάντα γεμίζουμε τα βάζα μέχρι επάνω. Όσο γίνεται για να μην πάρουν αέρα. Βέβαια, καθώς το γυρίζουμε, πάει στο καπάκι, οπότε πάντα υπάρχει κενό από πάνω. Και επίσης ένας άλλος τρόπος είναι για τη συντήρησή τους. Όταν βγάλουμε τη σάλτσα, ανοίγουμε σήμερα το βάζο, βάζουμε στο φαγητό μας, έτσι. Για να τη συντηρήσουμε μπορούμε να βάλουμε λίγο λάδι από πάνω. Το λάδι είναι ένα συντηρητικό από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Τώρα,
το πατζά είναι αναμαλακός. Κρατάτε πως το ίδιο θα σας πείτε το πατζά. Ναι. Σίγουρα θέλει πάντως έτσι ένα 20 λεπτό στο βράσιμο. Ένα πολύ σημαντικό πράγμα που μπορούμε να προσέξουμε έτσι αυτή την περίοδο είναι να ξαναδημιουργήσουμε τα κελάρια στα σπίτια μας. Αυτό που οι πρόγονοί μας το είχαν, υπάρχει σαν οικονομία, το να έχουμε κάποια αποθέματα τροφής. Όχι απαραίτητα γιατί θα γίνει μια καταστροφή ή ένας πόλεμος ή οτιδήποτε. Είναι πολύ λόγοι. Καταρχήν δεν χρειάζεται να πηγαίνουμε κάθε φορά και λίγο στο σούπερ μάρκετ. Κατεβαίνουμε στο κελάρι μας ή ανοίγουμε την αποθήκη μας όπως θέλουμε και έτσι δεν μπαίνουμε συνέχεια στη διαδικασία και στη λογική του να αγοράζουμε, να πηγαίνουμε στα σούπερ μάρκετ. Αν αύριο μεθαύριο ρίξει χιόνι και δεν μπορούμε να βγούμε από το σπίτι, μπορούμε να συνεχίσουμε να μαγειρεύουμε χωρίς να έχουμε κανένα πρόβλημα. Είναι θλιβερό να βλέπουμε ανθρώπους που είναι αποκλεισμένοι στα βουνά και να λένε από τα χιόνια και να λένε ρίξτε μας ψωμί να φάμε. Έτσι. Ένα διάστημα είχα ζήσει στα βομάκικα χωριά πάνω στον νομό Ροδόπης και κάποια στιγμή είχε ρίξει ένα πολύ μεγάλο χιόνι, 3 μέτρα. Δεν ενοχλήθηκε κανένας, δεν έπαθε κανένας καμία ζημιά. Όλα τα σπίτια των βομάκων έχουν τα κελάρια τους. Μπορούν να ζήσουν αυτοί οι άνθρωποι, τουλάχιστον στην περιοχή που έζησα εγώ, τουλάχιστον 3 μήνες χωρίς να αγοράσουν τίποτα από τα καταστήματα. Και αυτό το κάνουν γιατί υπάρχει ανάγκη αυτή. Έτσι. Δεν είναι κοντά σε εμπορικά κέντρα, δεν είναι κοντά σε καταστήματα, δεν έχουν συνέχεια χρήματα στο πορτοφόλι τους, οπότε έχουν τα κελάρια. Και έχουν τα κρεμμύδια, πατάτες, φασόλια, μέλι, λάδι, ελιές, σάλτσες, ζυμαρικά και με αυτά μπορούν να ζήσουν. Και αυτό θα βοηθάει πάρα πολύ στην οικονομία και τη δική μας, ιδίως αυτή τη στιγμή που πλέον υπάρχει πολύ μεγάλη ανασφάλεια οικονομική, που τα τρόφιμα από μια στιγμή στην άλλη αλλάζουν τις τιμές τους και γενικότερα όλη αυτή η αναστάτωση που υπάρχει, το να έχουμε ένα κελάρι είναι πολύ σημαντικό. Με ποιον τρόπο ανοίγουμε τα εκατάρια, με ποιον τρόπο ανοίγουμε τα βάζια. Ξεπηδώνουμε. Όχι όταν είναι σφραγιστά ανοίγουν αυτά. Λοιπόν, ο ένας τρόπος είναι να βάλουμε με έναν αναπτήρα λίγο φωτιά γύρω-γύρω. Και ο άλλος είναι να ανοίξουμε με ένα κουταλάκι εδώ. Στο μέρος ενός κουταλιού ή ενός μυρονού υπάρχει και ένα εργαλείο. Να πάρουν αέρα. Και άμα δεν ανοίγουμε αυτά, με ένα μαχαίρι πάνω. Έχει και ειδικό εξάρτημα που ανοίγει. Αλλά με ένα κουτάλι, θα πάρει λίγο αέρα. Μια άκρη, πίσω από το κάτω του κουταλιού, ανοίγει Ναι, 8 και 12 νομίζω είναι, καλά με 2,5. Όχι, η φλούτα είναι μέσα. Προς τα πού είναι όμως το θυμάμαι. Στο δίπλα δεν θυμάσαι. Είναι προς μια πλευρά συγκεκριμένη. Λοιπόν, τώρα για να κερδίσουμε λίγο χρόνο, δεν θα περιμένουμε εμείς σήμερα εδώ να βράζει κανονικά η σάλτσα μας έτσι, αυτό θα το κάνετε εσείς στα σπίτια σας. Απλά αυτό που μπορώ να σας δείξω εδώ, το αλάτι, καλά, άστα, αυτό δεν ρωτήσω. Εσείς φτιάχνετε στο σπίτι σας σάλτσες. Χρησιμοποιείτε αυτόν τον τρόπο ή πώς τις κάνετε? Ναι. Είναι αυτό που είπα πιο μπροστά, ότι πρέπει να μαζέψουμε μια μεγάλη ποσότητα και επίσης να δουλεύουμε πολλή ώρα για μια μέρα. Ναι. Ενώ με αυτόν τον τρόπο, όση ποσότητα και να έχουμε, μπορούμε να κάνουμε πολύ εύκολα. Εσείς το τσατσιπέλι το ξέρετε? Το ξέρουμε, έχουμε κάποιους φίλους εδώ που μας έχουν δώσει. Λοιπόν, βάζουμε λίγο αλατάκι. Στο μπλέντερ? Ναι, τα έχουμε αλέσει στο μπλέντερ.
Τα βάζω αφού τα διατηρούν. Λοιπόν, τώρα είπαμε έτσι, το κάνουμε για το λόγο του εργαστηρίου. Εδώ δεν περιμένουμε να δράσει. Ένας καλός τρόπος είναι αυτός εδώ. Το 35 είναι που μπορεί να είναι 20 λεπτά από μπαταρία. Ναι. Θέλω να ρωτήσω το αλάτι, το βάζουμε για να τα διατηρήσει. Όχι, όχι, είναι καθαρά για τη γεύση. Βέβαια είναι καλό πάντα να έχουμε ένα πανί κοντά μας. Εδώ έχει το τσέπο. Και τα βάζουμε ανάποδα. Έτσι. Αυτή είναι η διαδικασία. Όχι, αυτό είπε. Δεν περιμένουμε. Φυσικά δεν χρειάζεται να το κάνει κανείς. Ναι, λογικό είναι. Πρέπει να λεπτά γι' αυτό. Πάει το τυρί. Το τυρί είναι το κάνει. Το τυρί είναι το κάνει. Δεν υπάρχει κίνδυνος από τη ζέστη να σπάσουν τα βάζα. Ορίστε. Από τη ζέστη δεν υπάρχει κίνδυνος να σπάσουν τα βάζα. Όχι. Και αυτό που βάζουμε κάτω, εμείς στο σπίτι χρησιμοποιούμε ένα βρεγμένο πανί και πάνω στο βρεγμένο βάζουμε και σφραγίζουν πιο καλά. Τώρα, λοιπόν, κλείνουμε. Ναι, δεν πειράζει. Οπότε είμαστε εντάξει με τη σάλτσα, είναι και πολύ εύκολη. Τώρα θα κάνουμε το γάλα μας. Το βρεγμένο πανί γιατί το βάζει? Για να κλείσουν τα βάζα. Σφίγγουν πιο εύκολα. Γίνεται βάγκουμ βασικά. Σφραγίζει το ζεστό με το κρύο. Να σας πούμε ότι εκεί αριστερά έχει αριστικό παζάρι. Όποιος θελήσει να πάρει κάτι από εκεί μπορεί να πάρει ελεύθερα. Λοιπόν, η συνταγή τώρα για το τυρί που θα κάνουμε δεν είναι η φέτα, έτσι. Είναι... Εντάξει, θα σε πάρουμε αυτό. Όχι, έχει και τα δύο. Έχει και τα δύο. Η δική μας έχει και τα δύο και αυτό που βάζει το λάστιχο. Για να το κάνουμε πιο γρήγορα. Δεν ξέρω τώρα και τώρα το κάνουμε. Λοιπόν, πώς είναι... Η συνταγή που κάνουμε στο σπίτι και αυτή που θα δείτε δηλαδή και στην ιστοσελίδα του πελίτη είναι 5 λίτρα γάλα και για κάθε 1 λίτρο από γάλα ένα λεμόνι. Οπότε 5 λεμόνια. Τώρα εδώ για το εργαστήριο έχουμε πάρει μόνο 2 λίτρα γάλα έχουμε βάλει μέσα εδώ, οπότε θα χρησιμοποιήσουμε 2 λεμόνια. Βάζουμε και βράζει το γάλα μας. Και μόλις αρχίσει να βράζει, μετά ρίχνουμε το χυμό του λεμονιού που έχουμε. Αυτό ξέρεις να το κάνει. Συγγνώμη λίγο. Δηλαδή ήταν... Μπορούμε να βάλουμε διάφορα γάλα για ανάλυση. Ναι, ό,τι θέλετε. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό είναι να είναι πλήρες το γάλα μας. Κλείσουμε και έκαμε. Αν τα λεμόνια μας δεν είναι ζουμερά, βάζουμε παραπάνω, έτσι. Είναι το καλύτερο βόλβερ. Μόλις τελειώσει το αυτό, προσπάθησε να το εντάξει. Εντάξει, είναι την μπαταρία.
Αυτό είναι τυρί. Γιαούρτι δεν θα δείξουμε, αυτό είναι η τελευταία συνταγή. Το λεμόνι παίζει το ρόλο της φυτιάς. Αντί να χρησιμοποιήσουμε φυτιά από το εμπόριο, που είναι και συνήθως γενετικά τροποποιημένες οι χημικές ή πυτιές, χρησιμοποιούμε λεμόνι. Αν σε περίπτωση είμαστε σε κάποιο χώρο που δεν έχει λεμόνια, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το λεμόντουζο, το ξινό που έχουμε στο σπίτι, επίσης το ξινό που βάζαμε παλιά για τα γλυκά ή και το ξύζι. Όλα αυτά είναι εναλλακτικές μορφές φυτιάς. Λοιπόν, παίρνουμε 2 τεσσεράκια. Το τυρί αυτό εμείς το έχουμε ονομάσει το τυρί της Σοφίας. Η Σοφία είναι η γυναίκα μου. Αυτή έχει κάνει αυτές τις πατέντες και τις βελτιώσεις. Παίρνουμε 2 τεσσεράκια που να είναι ίδια, το ένα μέσα στο άλλο. Το ένα θα το τρυπήσουμε. Τώρα βέβαια τρυπάμε το ένα και θα το χρησιμοποιήσουμε σαν σουρωτήρι. Και το άλλο το βάζουμε από πάνω σαν βάρος. Το τυρί μας με αυτόν τον τρόπο θα πάρει ένα καλούπι. Οπότε μετά όταν θα το βγάλουμε και θα έχει αυτό το καλούπι, μπορούμε να το ξανασυντηρήσουμε μέσα σε ένα τέτοιο σκεύος. Αυτό που κάνουμε εμείς στο σπίτι είναι βράζουμε το γάλα. Κάνουμε το τυρί, το βάζουμε με την τσαντίλα μέσα εδώ, το αφήνουμε ένα βράδυ, βγάζει τα διάφορα ζουμιά και την άλλη μέρα το πρωί το βάζουμε στο αλάτι. Παίρνουμε Στο ψυγείο όμως αυτό όχι, έξω. Αυτό τρίψτε το και από το κάτω. Βάζουμε χοντρό αλάτι από κάτω. Από πάνω βάζουμε το τυρί που έχουμε κάνει το κεφαλάκι. Μετά βάζουμε αλάτι από πάνω και ένα πιάτο ακόμα. Κάνουμε ένα σάντουιτς δηλαδή με αλάτι και το τυρί. Και το αφήνουμε από εκεί πέρα όσο θέλουμε. Μπορεί να το αφήσουμε μία μέρα, μπορεί να το αφήσουμε 48 ώρες, όσο αρέσει σε εμάς. Τι διαφορά έχει άμα το δώσουμε? Όσο περισσότερο το αφήνουμε, οριμάζεται πιο καλά. Γίνεται πιο σφιχτό και αλλάζει και το χρώμα. Από άσπρο γίνεται κίτρινο. Μοιάζει πιο πολύ με το κασέρι μετά. Γίνεται και πιο αλμυρό όμως, έτσι. Όχι. Το αλάτι το βάζουμε όχι για να τραβήξει, να γίνει αλμυρό το τυρί μας, απλά για να στραγγίσουν τα υγρά, να βγάλει τα υγρά έξω. Αυτό. Αλάτι ή βόταν, αν θέλουμε, θα βάλουμε στη στιγμή που θα έχουμε τη τσαντίλα. Εγώ έκανα ένα λάθος και ξέχασα να φέρω σήμερα τσαντίλα. Βρήκαμε εδώ ένα μπλουζάκι που έχει τρυπούλες, αποχαριστικό. Σας ζητάω 1000 συγγνώμη για αυτό. Αλλά είναι και εφηβρετικότητα, έτσι. Ναι. Εσείς θα αγοράσετε από ένα μαγαζί τσαντίλα και θα το κάνετε με τσαντίλα το τυράκι σας. Χωρίς τσαντίλα. Πάντα με αγάπη. Μαγειρεύουμε με αγάπη. Γιατί βασικά τρώμε ενέργεια. Και ό,τι σκεφτόμαστε μεταδίδεται στο φαγητό μας. Το γάλα μέχρι πότε? Κάποια ερώτηση πάνω στο κασέρι. Το γάλα μέχρι πότε? Το γάλα μόλις θα αρχίσει να βράζει θα ρίξουμε το λεμόνι που έχουμε κάνει εδώ. Και μετά πότε το βγάζουμε? Και μετά θα δείτε. Θα το βγάλουμε εδώ το τόπες. Θα λες να κλείσει το πάντα πώς να κλείσει, μην γυρίσει. Τώρα βγάζουν περίπου στα 500 γραμμάρια τυράκι. Ανάλογα όμως από την εποχή και το τι τρώνε τα ζώα. Έτσι. Όσο περισσότερο αριθμό. Άμα είναι πρόβιο, Τρώγεται αμέσως. Επειδή το βράζουμε το γάλα, το τρώμε αμέσως. Δηλαδή, αν τα αφήσουμε περισσότερο, γίνεται καλύτερο ή όχι? Ναι, γίνεται πιο ωραία η γεύση του. Και μέσα στο λάδι που το βάζουμε μετά για να το συντηρήσουμε, γίνεται ακόμα πιο ωραίο. Με ποιον τρόπο συντηρήσουμε δηλαδή? Εμείς έτσι όπως θα το βγάλουμε το τυρί και από το αλάτι, θα το βάλουμε πάλι σε ένα τέτοιο κουπάκι που έχουμε βάλει κάτω λάδι, το τυρί και το λάδι από πάνω. Και με αυτόν τον τρόπο εμείς το συντηρούμε, το έχουμε συντηρήσει μέχρι 6 εβδομάδες. Εκτός ψυγείου. Εκτός ψυγείου.
Σίγουρα μπορεί να συμπεριληφθεί και περισσότερο, απλά δεν έχει φτάσει. Το έχουμε φάει, ναι. Ναι, τα τρώμε. Τα τρώμε, τα κάνουμε δώρο σε φίλους. Είναι μια πολύ ωραία διαδικασία. Το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι το περισσότερο ενδιαφέρον. Αν κάνεις φέτα πρόβια μόνο, δεν την τρως μετά από ένα μήνα. Άμα την κάνεις για κουκιά, το αρχίζει και βγάζει το κούκκι. Αυτό δεν είναι φέτα, έτσι, να το ξεκαθαρίσουμε. Όχι, δεν είναι πολλά. Είναι σαν κασέρι, μοιάζει περισσότερο με το κασέρι. Αυτό είναι γάλα γελαδινό που το... Όχι. Όχι. Γιατί πες το αφήνει με την τσακίλα το βράδυ. Ναι, τώρα θα το μόλις θα ρίξουμε το λεμόνι θα κόψει αυτό. Καθώς θα κόψει, όταν είμαστε στο σπίτι και έχουμε ηλεκτρική κουζίνα, σβήνουμε το μάτι και το αφήνουμε λίγο ακόμα να μείνει πάνω στη φωτιά, συνεχίζει αυτό να κόβει, μεγαλώνουν τα κομμάτια του. Εδώ τώρα στο γκάζι θα αφήσουμε τη φωτιά λίγο παραπάνω, έτσι. Το στραγγίζουμε με τη τζαντίλια που είπαμε και μετά το βάζουμε μέσα στο καλούπι μας για να πάρει σχήμα και να φύγουν και τα υγρά. Ναι, με την τζαντίλα. Γιατί θα διαλυθεί. Έτσι. Και αν θέλουμε μπορούμε να το φάμε και κατευθείαν. Δηλαδή αύριο το πρωί αυτό το τυρί μπορεί να φαγωθεί. Δεν έχει κανένα πρόβλημα. Επειδή είναι βρασμένο, ναι. Δεν κάνει ζύμωση μετά. Δεν έχει μαγιά, επειδή έχει το λεμόνι. Η μαγιά θέλει να κάνει. Δεν ξέρω, λεμόνι αν η φέτα που κάνουμε στα τυριά μένουν 3 μήνες για να οριμάσουν. Βέβαια, 3 μήνες για να σκοτωθούν και κάποιοι μικροοργανισμοί που προκαλούν διάφορα. Γιατί εκείνο δεν γίνεται από βρασμένο. Ναι, ενώ αυτό το δεν βράζεται. Τα τυριά που τρώμε είναι από ομόγα. Η φέτα δεν το βράζει. Καθόλου τίποτα. Όλα τα γάλα τα βράζουν. Δεν να γίνεται Θα σου λέμε τι άμα το πιάσει. Όταν το κάνεις σπίτι, δεν γίνεται φέτα. Πρέπει να βάλεις πάλι το βράδυ. Φέτα δεν γίνεται με παστελί. Δεν γίνεται η φέτα. Δεν μου λες εμένα, εγώ είμαι 15 χρόνια κτηνοτρόφος. Αυτό κάνουμε. Εντάξει, τι κάνεις, άλλο τρόπο ξέρεις, άλλο τρόπο. Να σας ρωτήσω κάτι, κυρίως, η πιτιά από τα καζίκια που παίρναμε ή από τα αρνιά, κάνει για το γάλα. Αυτή που χρησιμοποιούσαν οι παππούδες μας. Ναι. Κάνει. Απλά. Ρωτάω, μήπως. Ναι. Εμείς αυτό τώρα το κάνουμε για κάτι πιο εύκολο, καταρχήν, και επίσης το κάνουμε για πιο άμεσο, έτσι. Αύριο αυτό το τρώμε. Και επίσης τώρα οι πιτιές δεν είναι η πιτιά που είχατε παλιά οι παππούδες σας από το. Ναι, εντάξει. Λοιπόν. Άρα ουσιαστικά όχι όταν βράσει, όταν τους κάνει. Λοιπόν, τώρα το γάλα μας έχει κόψει κατευθείαν. Αυτό είναι 2 λίτρα. Εντάξει. Ότι... Και όσο το αφήνουμε, τα κομμάτια γίνονται ακόμα πιο μεγάλα. Ό,τι στραγγίζει από κάτω το κάνουμε τίποτα, μπορούμε να το κάνουμε τίποτα. Εμείς το πετάμε. Μπορούμε να το κάνουμε με μιτζίδια, αλλά δεν συμφέρει οικονομικά, έτσι δεν μπορούμε να βάλουμε να βράζει τώρα. Αν έχουμε ξυλόσωπα στο σπίτι, ευχαριστώ. Αν έχουμε ξυλόσωπα στο σπίτι, ναι, μπορούμε να το κρατήσουμε, ξέρω εγώ, και να... Βάλουμε μιτζήθρα. Ναι, άμα το βάλουμε και βράσει, θα βγάλει μιτζήθρα. Λοιπόν, σβήνουμε τη φωτιά μας, παίρνουμε το σουρωτήριο. Και μάλιστα περνάνε 2 φορές. Εσείς τώρα στο σπίτι σας θα το κάνετε στο νεροχύτη, είναι... Φέρε λίγο το νερό να ρίξω. Φτάσαμε το αλάτι στο νερό, δεν κατάλαβα. Βρέχουμε λίγο το ύφασμα, έτσι, για να κολλάει πιο καλά. Βέβαια τώρα εδώ...
Εδώ βάζουμε τώρα ζεστό και για το κουβά επειδή είναι πλαστικός. Νερό έγινε το άλλο. Το άλλο ναι, είναι διαχωριστικό. Αν το βάζεις στα ληστήρια. Το βλέπεις τώρα, αν ήταν κανονικό το βράδυ και το πρόγραμμα θα ήταν. Όταν λες κανονικό δεν είναι παστερεμένο. Ήταν φρέσκο. Ναι, είναι φρέσκο δηλαδή. Πόσο βγάζει ούτε... Έχουν παθεί κάποια παρασυρικά παγιά. Πάνε για κρέμα γάλα τελικά. Τα ξέχουμε τώρα. Αυτό το έχουμε ένα μισό πρόβλημα γύρινο. Ναι, ναι. Αλλά Είναι πρόβλημα. Λοιπόν, παίρνουμε τώρα την τζαντίλα μας. Το πατάμε λίγο έτσι όσο γίνεται να φύγουν τα υγρά. Και βάζουμε εδώ μέσα στο κεσεδάκι που έχουμε τρυπήσει, έτσι. Χρησιμοποιούμε ένα κουτάλι για να το ισιάξουμε. Στα 5 κιλά περίπου 500 με 600 ανάλογα με την εποχή και με το ισιάζουμε το τυράκι που έχουμε κάνει. 5 ευρώ το μισό κιλό, ναι. 5 προς 1. Και μετά βάζουμε το άλλο από πάνω. Το πιέζουμε και τώρα σε αυτή τη μορφή θα το αφήσουμε μέχρι αύριο το πρωί. Βάζουμε εδώ μέσα νερό και κάποιο βάρος για βάρος, έτσι, όχι για κανέναν άλλο λόγο. Το αφήνουμε εδώ αύριο το πρωί. Θα το βγάλουμε από την τζαντίλα, θα το βάλουμε σε ένα πιάτο που κάτω θα έχουμε βάλει χοντρό αλάτι, το τυρί, χοντρό αλάτι από πάνω και ακόμα ένα πιάτο. Και το αφήνουμε άλλες 48 ώρες. Και με αυτόν τον τρόπο έχουμε το δικό μας τυρί πολύ εύκολα, πολύ γρήγορα και πολύ νόστιμο. Πολύ απλά. Θα μπορούσαμε να είχαμε βάλει αλάτι τώρα και μέσα στην κατσαρόλα, λοιπόν, δηλαδή. αλάτι, στη φάση που αδειάζουμε την κατσαρόλα, μπορούμε να βάλουμε βότανο, αλάτι, μυρωδικά ή οτιδήποτε άλλο θέλουμε. Μέσα στην τζαντίλα δηλαδή. Μέσα στην τζαντίλα. Εμείς δεν το χρησιμοποιούμε. Μας αρέσει το τυρί έτσι όπως βγαίνει χωρίς οτιδήποτε άλλο. Αυτό είναι να κάνει καθένας ό,τι θέλει, δηλαδή από εκεί πέρα μόνος του πώς το θέλει. Και εκτός ψυγείου όλα αυτά, Εκτός ψυγείου, ναι. Την άλλη μέρα βάζουμε, το βγάζουμε από εδώ και το βάζουμε στο αλάτι. Βάζουμε πάνω σε ένα πιάτο χοντρό αλάτι. Βάζουμε το τυρί που έχουμε βγάλει από την τζαντίλα, βάζουμε αλάτι από πάνω και ένα πιάτο ακόμη. Αυτά υπάρχουν όλα στη σελίδα με φωτογραφίες βήμα προς βήμα που μπορείτε να τα δείτε. Αν θέλουμε να κάνουμε 100 κιλά γάλα, να έχουμε ένα δοχείο για το σπίτι μας. Ναι. Μια μέρα το κάνουμε, τελειώσουμε. Αυτό που θα έχουμε παράγει, δεν μπορούμε να το βάλουμε μετά στο ψυγείο μέσα να κάθεσαι. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα να μην μπει στο ψυγείο. Γιατί συνήθως αν κάθεται απ' έξω το τυρί πριν οριμάσει, χαλάει το σκόνη. Ναι. Κοίταξε, τώρα εμείς αυτό, έτσι όπως θα κάνουμε... επειδή είναι το λιμόνι μέσα γι' αυτό, όχι... Ναι, ναι. Έτσι όπως το κάνουμε μικρά κομμάτια... Έτσι δεν χρειάζεται, εντάξει, δεν προλαβαίνει. Το βάζουμε μέσα σε λάδι και το συντηρούμε σε λάδι. Ένας φίλος από εκεί που ξεκινήσαμε και βρήκαμε στη συνταγή κάνει μεγάλα κεφάλια, αλλά αυτός θα ψήνει περισσότερο στο αλάτι. Από την άψη είναι αυτή η συνταγή? Όχι. Αυτός ήταν στη Φιόκυλα. Έκανε έτσι τέτοια μεγάλα κεφάλια, αλλά τα άφηνε πολύ στο αλάτι και γινόταν πολύ σκληρά. Αλμυρά δεν ήταν, απλά τραβούσαν τα υγρά και μπορούσε και τα κρεμούσε μετά στον αέρα αυτός και δεν χαλούσαν. Αλλά εμάς δεν μας αρέσει. Πόσο τα άφηνε στο αλάτι αυτό? Πολύ, δεν ξέρω να σου πω πόσο, αλλά σίγουρα πολύ περισσότερο. Εμείς το αλάτι το αφήνουμε το πολύ 3 μέρες και μετά το βάζουμε στο λάδι. Για μας είναι αρκετές 3 μέρες. Τώρα... Στο λάδι καλύπτεται όλο το... Στο λάδι, βάζουμε λίγο λάδι εδώ κάτω, το τυρί μας και λίγο λάδι από πάνω. Να καλύπτεται, όχι όλο το... ίσα για να μην πάρει αέρα. Με αυτόν τον τρόπο γίνεται και πιο νόστιμο και το ίδιο το τυρί. Αυτά τα 500 γραμμάρια που έχουμε. Αυτό τώρα χαρακτηρίζεται κασέρι ή τυρί? Κασέρι.
Περισσότερο είναι κασέρι. Έτσι γίνονται και τα κασέρια δηλαδή. Γιατί όχι, ξέρω ότι βράζουν τα κασέρια όχι, μετά. Όχι, αυτό είναι μια άλλη συνταγή. Αυτό στην Κρήτη το λένε τυροζούλι. Τυροζούλι. Με τον ίδιο τρόπο, επειδή είμαστε και αρκετοί ηχοπροφάγοι εδώ που δεν τρώμε τα λεπτοκομικά, γίνεται και το τυρί με σόγια. Απλώς η διαφορά είναι ότι όταν βράζεις τα φασόλια, βράζουμε τα φασόλια, δεν έχουμε την μπανάνα. 3 φορές στη διάρκεια του βρασμού, σταματάμε το βρασμό για να εξελιχθεί ο αφρός που γίνεται πάνω, που είναι οι τοξίνες που βγαίνουν από τα φασόλια. Και μετά χτυπάμε τα φασόλια με το νερό, στραγγίζουμε το γάλα και κάνουμε την ίδια διαδικασία με το λεμόνι μετά. Τώρα αναλογίες τις έχω γραμμένες. Πάντως είναι ο ίδιος τρόπος. Χτυπάμε τα φασόλια στο πλαίσιο με το νερό και αυτό που στραγγίζουμε είναι το γάλα. Αυτό που γινόταν με το γάλα. Τι αναλογίες. Είπα και εγώ. Το βάζουμε στα κατήλια εμείς. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Δεν χαλάει. Επίσης και το αλάτι που έχουμε, το στεγνώνουμε και το ξαναχρησιμοποιούμε. Ναι. Εντάξει, το αλάτι πια αν δούμε μετά από 2-3 φορές ότι δεν μας αρέσει, μπορεί να το πετάξουμε. Για το λάδι λέω. Όχι, το λάδι πάλι μπορείς να το χρησιμοποιήσεις. Μπορεί να ξαναβάλεις άλλο τυρί. Ναι. Εμείς το χρησιμοποιούμε συνέχεια στα τυριά. Δεν βγάζεις εκείνο. Βάζεις άλλο, ναι. Δεν καίγεται το λάδι αυτό. Όχι, τίποτα. Μένει μέσα στο τρόφιμο. Λοιπόν, αν δεν έχει κάποια άλλη ερώτηση. Να δεις αυτό το τρόπο που γίνει το κασεράδο, αφήσουμε στο ίντερνετ κάτι άλλο, θα μπορέσουμε να πούμε τη συνταγή, γιατί εγώ δεν μπορώ να πάω στην αρχή να το δω. Ναι, είναι pellit.gr στη σελίδα. Πάτε στο κεντρικό μενού με τις εικόνες που έχουμε και λέει συνταγές. Και από τις συνταγές μετά θα το βρείτε. Είναι από τα πρώτα που έχουμε γιατί αυτό ζητάει. Αν κάνουμε μεγαλύτερη ποσότητα και δεν χωράει τα δολάρια, θα μπορεί να χρησιμοποιήσουμε και τα μεγάλα πραγματικά. Τέτοια πράγματα. Ναι, εμείς σε ένα εργαστήριο το καλοκαίρι κάναμε 20 λίτρα. Αλλά αυτό είναι πολύ πολικό. Και μετά για το ψυγείο, όταν θα το βγάλεις και θα το κόψεις, το βάζεις ένα ταπεράκι στο ψυγείο. Αλλά αν έχεις μια μεγάλη ποσότητα, θα είναι επίσης πίσω στο ψυγείο σου. Δηλαδή σε αυτό το πράγμα πόσα κιλά γάλα μπορούμε να βάλουμε, να κάνουμε. 5 βάζουμε. Μέχρι 5 κιλά χωράει. Ναι, δηλαδή υπάρχει κάποιες φορές που το παιδί μας είναι τόσο. Φτάνει μέχρι πάνω. Ωραία, λοιπόν, θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα και θα συνεχίσουμε με τις ομιλίες μέσα. Έτσι δεν είναι? Ευχαριστούμε, Παναγιώτη. Καλά είσαι. Θέλω το βίντεο. Την κυρία. Την κυρία. Εγώ εκτελέσα μόνο φρέι. Θύμισε μου το βερτίσιο. Άνοιξε το στόμα και τρώει. Α, το e-learning, μπράβο. Έχω οργανική κατερίνη και σήμερα μπορώ να τραγουδάω. Στάρ καφέ. Πού να ξέρω τι το ξέρω και εγώ το γιο μου τον οργάνωσα. Κοίταξε, στο Ινεπάς Κατερίνης. Παιδιά, τα παιδιά